Τέλος πάντων. Πολύ ωραία. Γράφει και το κόκκινο στο γιορτινό, προγούλια, το ένα μάτι μεγαλύτερο από το άλλο πάντα. Λοιπόν, έβαλα κόκκινο για να μου θυμίζει ότι έχουμε γιορτές, γιατί το μόνο που μας θυμίζει ότι έχουμε γιορτές είναι το χριστουγεννιάτικο δέντρο, το οποίο μέσα στην καραντίνα για κάποιο λόγο είναι σαν να είναι εκεί αιώνες. Δηλαδή νιώθεις ότι το έχετε στολισμένο 3 χρόνια σερί, έχει περάσει Πάσχα, Απόκριες, 15 Αύγουστο και το δέντρο ήταν πάντα εκεί, δηλαδή πλέον δεν έχει καμιά αξία. Ανάβεις τα λαμπάκια και ανέβουν και τα δικά σου παράλληλα. Κανείς δεν ξέρει γιατί. Επίσης αυτά τα καλές γιορτές, καλά Χριστούγεννα και με το καλό να σας μπει, είναι ανέκδοτο, εκτός και αν ζεις στο Παρίσι και έρχονται τα Χριστούγεννα, σε μια πρωτεύουσα, σε μια μεγάλη πόλη. Εμείς που ζούμε στα χωριά, είναι σαν να έχουμε το Κυριακή στο χωριό να παίζει στην ΕΡΤ σε επανάληψη. Και μάλιστα με κορονοϊό, γιατί βγαίνει στον δρόμο και δεν κυκλοφορεί άνθρωπος. Βλέπεις περισσότερα σκυλιά και γάτες παρά ανθρώπους. Δεν υπάρχει ψυχή, δεν υπάρχει φως το βράδυ, γιατί ποιος ο λόγος να τα ανάβουμε. Κανείς δεν ξέρει. Πραγματικά. Βέβαια υπάρχουν δύο θετικά πράγματα. Δύο θετικά πράγματα τις γιορτές, το καταπληκτικό και το φως. Αλλά το ένα μάτι ότι είναι μεγαλύτερο από το άλλο. Κανείς δεν ξέρει γιατί. Ο Θεούλης. Υπάρχουν δύο θετικά πράγματα που δεν θα ζήσουμε τα Χριστούγεννα. Το πρώτο είναι ότι τα παιδάκια, τα κολόπεδα, έχουν πάρει γραμμή ότι η παράδοση συγκινεί. Ειδικά τους παππούδες, εδώ που είμαστε, το ένα και το άλλο. Και θα μας πούν τα ποντιακά κάλαντα, τα βλάχικα, τα θρακιώτικα, τα νησιώτικα, της Κρήτης, της Άρτας, των Ιωαννίνων. Ό,τι υπάρχει, δηλαδή από μεταλλόφωνο, που το είχαν από το δημοτικό χαντακωμένο και αποφάσισαν για να βγάλουν περισσότερα, να βγουν με αυτό τα Χριστούγεννα. Από το μπερλέκι μέχρι λύρα, έρχονται και κάποια καημένα με τρίγωνο, αλλά καταλαβαίνουμε ότι είναι επειδή δεν είχαν άλλο όργανο στο σπίτι. Δηλαδή είναι να τα λυπάσαι. Και καταλαβαίνω ότι συγκινούνται ειδικά οι παππούδες. Δηλαδή η γιαγιά μου είναι ικανή, τι να πω, να βγάλει τα πιάτα και να αρχίσει να του τα δίνει, άμα δεν έχει κάτι άλλο. Πραγματικά συγκινούν. Είναι τραγικό, είναι εκμετάλλευση και ευτυχώς αυτό δεν θα γίνει φέτος. Το δεύτερο και το πιο χειρότερο, ας πούμε, είναι ότι το χειρότερο κρύο το κάνει την πρωτοχρονιά. Με το που αλλάζει ο χρόνος είναι σαν να το κάνουν επίτηδες. Μη βγείτε σήμερα, δεν έχει χιόνι, έχει μόνο κρύο, ψόφο. Και είναι όλες σαν να περπατάνε στη Θεσσαλονίκη, χωρίς καλσόν πάντα, δηλαδή με μία φούστα δείγμα, και από κάτω το γνωστό παιδιλάκι με τα 2 λουράκια που είναι ένα γύρω από τον αστράγαλο να πιέζει, να έχει πάθει όλο το πόδι γάγκρενα έτοιμο να στο κόψουν. Δεν αιματώνει τίποτα πέρα από τον αστράγαλο από πάνω, δεν αιματώνεται ψυχή, είναι όλα έτσι. Και από κάτω είναι άλλο ένα λουράκι επάνω στα δάχτυλα. Εκείνο είναι το χειρότερο. Γιατί έτσι όπως είναι πάνω στα δάχτυλα πέφτει ακριβώς στον ήχη του μικρού δακτύλου. Το οποίο μπαίνει κάτω από τα άλλα 4 για να επιβιώσει, γιατί πιέζεται. Και έτσι όπως μπαίνει κάτω από τα άλλα 4, παράλληλα τα εκδικείται, γιατί αρχίζει και τα γρατζουνάει με τον ήχη, κάνεις πληγή, αλλά σαν να μην συμβαίνει τίποτα πάντα. Και είναι τα πιο άνετα παπούτσια που έχω βάλει, άσχετα που τα πλήρωσα τόσο. Έχουν κάνει τρομερή δουλειά, είναι σαν να φοράω παντόφλες ή αθλητικό. Δεν υπάρχει μεγαλύτερο ψέμα, κανένα παπούτσι δεν είναι έτσι. Εκτός και είναι όντως παντόφλα ή αθλητικό. Ναι, και το κάνει όλο αυτό το μικρό καημένο δαχτυλάκι. Πάντα εκείνο την πληρώνει. Το οποίο μετά από μέρες έχει περάσει πρωτοχρονιά, έχει φτάσει Αγενιού 7 Ιανουαρίου, έχει περάσει μια εβδομάδα και είναι ακόμα έτσι. Κάτω από τα υπόλοιπα. Γιατί δεν μπορεί να συνέλθει, να βγει προς τα έξω. Και έχει δίκιο. Δεν έχει περάσει λίγα. Ένα βράδυ ολόκληρο και πάνω χόρευε στο μικρό δαχτυλάκι. Και παράλληλα αυτό το παπούτσι, όλα τα δάχτυλα, ειδικά το μεγάλο, ακουμπάει στο έδαφος. Δηλαδή, άμα έχει χιονίσει, παίρνει και χιόνι. Δεν είναι τρομερό παπούτσι αυτό. Το οποίο το φοράνε με μία άνεση. Παγώνει άλλη, δεν νιώθει πλέον το πόδι αυτό. Δεν καταλαβαίνει κρύο. Αλλά έχει από δίπλα το καημενούλι, το οποίο δεν μπορεί να του πει: έχει παγώσει ο κόλος μας, μη βγούμε καλύτερα σήμερα, πάμε σπίτι. Δεν μπορεί να το πει αυτό. Κάποιος πρέπει να κάνει δουλειές τώρα. Δεν μπορεί να το πει αυτό. Και είναι, εγώ έτσι δίνομαι όλο το χειμώνα, έτσι τη βγάζω. Που κανονικά, άμα τη δει στο σπίτι της, είναι με ρόμπα φλις, 5 πιτζάμες, 6 παντελόνια μαζί με καλσόν και κολάν. Γιατί το καλσόν είναι μόνο για το σπίτι, για το κρύο, δεν είναι έξω ποτέ. Και από κάτω παντόφλα, ζωάκι. Είναι όλο ένα ψέμα αυτό. Είναι μια φούσκα, μην το πιστεύετε.
Αλλά την πρωτοχρονιά θα κυκλοφορήσει έτσι. Θεσσαλονικιά να κάνει βόλτα στην παραλία. Που και εκεί ο αέρας δεν αστείευεται, τρυπάει κόκαλα. Τέλος πάντων, έτσι είναι η ζωή, πνιγικά. Αυτή είναι η ζωή την πρωτοχρονιά και καλύτερα που δεν θα γίνει φέτος γιατί δεν επιβιώναμε. Αυτό. Με το καλό να μας έρθουν οι γιορτές, όλα είναι τέλεια. Ανυπομονώ να ξεστολίσουμε το δέντρο γιατί βαρέθηκα να το βλέπω. Πρώτη φορά αυτό στα χρονικά. Και του χρόνου εύχομαι το μικρό δαχτυλάκι να ζει λίγο καλύτερα, αλλά να βγει έξω, στον έξω κόσμο, να δει πως είναι.